Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή Πάνω από όλα υγεία μου, σήμερα θα μιλήσουμε για το χαμόγελο περισσότερο. Θα πούμε λοιπόν πώς μπορούμε να πετύχουμε ένα όμορφο, υγιές και τέλειο χαμόγελο. Θα μιλήσουμε για τη λεύκανση και για άλλα τέτοια σχετικά θέματα. Κοντά μας είναι η κυρία Μαρία Χατζάκη, η οποία είναι οδοντίατρος. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κυρία Σωτηριάδου. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε πραγματικά, γιατί θα πούμε, πιστεύω, έχουμε πολύ καιρό να κάνουμε τέτοια θέματα, για να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές μας. Θα μιλήσουμε λοιπόν για θέματα που σχετίζονται με το χαμόγελο, με τα δόντια μας και πώς μπορείτε εσείς μάλλον να μας στήσετε να φτιάξετε ένα πολύ ωραίο χαμόγελο, το οποίο θα μοιάζει περισσότερο υγιές, αλλά και θα είναι και αισθητικά ωραίο. Άρα λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε για να έχουμε το πιο απλό, θα σας ρωτήσω, ένα υγιές και όμορφο χαμόγελο, κύριε Χατζάκη? Κυρία Σωτηριάδου, πολύ σωστά το θέσατε. Ναι. Πρώτα πρέπει να έχουμε ένα υγιές χαμόγελο. Και μετά μπορούμε να κάνουμε μια οποιαδήποτε αισθητική παρέμβαση για να βελτιώσουμε το χαμόγελό μας. Λοιπόν, δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ ότι πρωταρχικό μας μέλημα είναι ο καθαρισμός των δοντιών μας. Ναι. Πρέπει να γίνεται κάθε 6 μήνες και οπωσδήποτε πρέπει να φροντίσουμε και κατά τη διάρκεια της ημέρας τα δόντια μας, σύμφωνα με τις υποδείξεις του οδοντιάτρου μας και σύμφωνα με τις ανάγκες που έχουμε. Σωστά. Πλέον, οι οδοντόκρεμες, οι οδοντόβουρτσες, τα μεσοδόντια βουρτσάκια και το οδοντικό νήμα πρέπει να είναι μέσα στην τουαλέτα μας και να τα χρησιμοποιούμε καθημερινά, όπως μας υπέδειξε για την περίπτωσή μας ο γιατρός μας. Ναι. Αυτό πρέπει να γίνει, ο οδοντικός καθαρισμός πρέπει να γίνεται 2 φορές το χρόνο, που ταυτόχρονα θα γίνεται και ο έλεγχος για τυχόν τεριδόνα, δηλαδή σφραγίσματα ή κάποια νόσο των ούλων, περιοδοντίτιδα, ουλίτιδα, τα οποία όταν προληφθούν και θεραπευθούν, τότε δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα στην υπόλοιπη ζωή μας. Άρα πρώτα πρέπει να τακτοποιήσουμε αυτά, να έχουμε υγεία στα δόντια μας. Ακριβώς. Και μετά να προχωρήσουμε στην ομορφιά. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και αυτό. Πρώτιστα, το μέλημά μας πρέπει να είναι η υγεία των δοντιών και μετά η εμφάνισή τους. Άρα λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Πρώτα για να έχουμε υγιές χαμόγελο, είπατε αυτά. Σε ποιες ηλικίες πρέπει να γίνεται αυτό, από πότε ξεκινάει? Πρέπει το παιδάκι να το ελέγχουμε από πάρα πολύ μικρό, δηλαδή με το που θα βγάλει τα δόντια του. Καλό είναι οι γονείς να το φέρουν μαζί, πρώτιστα για να ξεπεράσει τη φοβία που υπάρχει σαν περιραίουσα φιλολογία σχετικά με τον οδοντίατρο και κατ' επέκταση να μάθει από εμάς πώς θα φροντίζει και θα φροντίζει το χαμόγελό του. Η οδοντική φροντίδα πρέπει να είναι η ίδια για κάθε ηλικία, δηλαδή δεν πρέπει να υπάρχει νοοτροπία μεγαλώνοντας πρέπει να χάσουμε τα δόντια μας, όχι. Πρέπει να πεθάνουμε με τα δόντια μας και τα δόντια μας να είναι υγιή, όπως είναι υγιή και τα δάχτυλά μας, όπως είναι υγιές κάθε μέλος του σώματός μας. Το παιδάκι πρέπει να μπει σε ένα σωστό πρωτόκολλο υγιεινής των δοντιών του, έτσι ώστε φτάνοντας στα 18 του να μην έχει κανένα πρόβλημα στα δόντια του και ή δυνατόν ούτε καν ένα σφράγισμα. Αυτό είναι το πιο σωστό και μακάρι να γίνεται. Πιστεύω ότι όταν το πετυχαίνουμε και φροντίζουμε τα δόντια μας και έχουμε καλή υγεία, αυτό συνεχίζεται να υπάρχει. Σας διακόπτω, κύριε Σωτηριάδου. Είναι δείγμα πολιτισμού μιας χώρας. Έτσι. Η σωστή κατάσταση των δοντιών. Συμφωνούμε των απόλυτα. πολιτών της. Έτσι, συμφωνούμε απόλυτα. Κυρία Χατζάκη, τώρα τι μπορούμε να κάνουμε? Πείτε μας το πιο απλό. Τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου να αποκτήσουμε ένα όμορφο χαμόγελο? Η πιο διαδεδομένη, ας πούμε, κοσμετική μέθοδος βελτίωσης του χαμόγελου, για την οποία έχει χυθεί πολύ μελάνη, υπάρχουν πολλές αντιρρήσεις, υπάρχουν θερμοί θειασότες, είναι η λεύκανση. Η λεύκανση. Αυτή η λέξη μόνο λεύκανση λέει πάρα πολλά. Άρα λοιπόν θα σας αφήσω να μας μιλήσετε, πριν σας βομβαρδίσω με πάρα πολλές ερωτήσεις σε σχέση με αυτό το θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι επίκαιρο και πάντα θα είναι επίκαιρο, ακόμα και στις μέρες μας. Τι είναι λεύκανση, πότε γίνεται η λεύκανση, πώς γίνεται, όλα αυτά τα οποία πρέπει να πούμε. Να είμαι όσο το δυνατόν πιο κατατοπιστική. Λοιπόν, σίγουρη. Η λεύκανση καταρχήν αποσκοπεί στο να βελτιώσει μόνο το χρώμα των δοντιών και όχι το σχήμα ή το μέγεθος ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί πολύ συχνά ασθενείς αναφέρονται στον όρο λεύκανση υπονοώντας ένα άψογο χαμόγελο. Η λεύκανση λοιπόν γίνεται στα φυσικά δόντια. Αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολλοί μπερδεύονται και λένε λεύκανση σημαίνει και ωραίο χαμόγελο. Δεν σημαίνει ωραίο χαμόγελο λοιπόν. Ναι, αυτό πρέπει να το αποσαφηνίσουμε. Μπράβο. Σημαίνει χρώμα. Είναι η αλλαγή του χρώματος των φυσικών δοντιών. Τέλεια. Και μάλιστα και αυτό υπό περιορισμούς. Δηλαδή, δεν μπορούμε να έχουμε ένα λευκό χρώμα το οποίο θα είναι
πολύ διαφορετικό από το χρώμα των φυσικών μας δοντιών. Τα δόντια λευκαίνουν κάποιους τόνους, πρέπει να είμαστε απολύτως έντιμοι και ειλικρινείς με τους ασθενείς μας. Δεν γίνονται ολόλευκα όπως πολλοί ονειρεύονται. Η λεύκανση απευθύνεται... Και δεν είναι σωστό να γίνονται και ολόλευκα, έτσι δεν είναι? Είναι πάγια πεποίθησή μου αυτή, αυτό, ότι η φυσικότητα είναι το πιο ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα. Γίνεται με διάφορους τρόπους, γίνεται με κάποιες μορφής λέιζερ όπως το KTP, γίνεται με ειδικά μασελάκια, γίνεται με πλάσμα... Μπορούμε να βλέπουμε και παράλληλα και τις εικόνες. Κάποιες εικόνες που έχουμε για τη λεύκανση, μπορούμε να τις ρίξουμε, να τις βλέπουμε. Ναι. Γίνεται και κάποιες άλλες συσκευές που υπάρχουν στα ιατρεία μας, πάντα με την επίβλεψη του θεράποντος γιατρού και πάντα μόνο στα χέρια ειδικών. Ναι. Πολλές φορές στο διαδίκτυο διαφημίζονται κάποια προϊόντα για τη λεύκανση. Καλό είναι να μην τα χρησιμοποιούμε, τουλάχιστον να μην τα χρησιμοποιούμε χωρίς τη συμβουλή του γιατρού μας. Πάρα πολλά προϊόντα. Έχετε δίκιο αυτό και τα νέα παιδιά πολύ συχνά αγοράζουν προϊόντα λεύκανσης από το διαδίκτυο. Καλό θα ήταν να έχουν τη συμβουλή του γιατρού τους. Okay. Η λεύκανση είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο όταν γίνεται σωστά και από τα χέρια ειδικών. Είναι μια μέθοδος η οποία είναι πάρα πολύ δεδομένη παγκόσμια. Είναι μια μέθοδος την οποία αγαπούν πάρα πολύ και μπορούμε να έχουμε ένα πολύ ωραίο λευκαντικό αποτέλεσμα, ίσως και να το συνδυάσουμε και με κάποια ναρθικάκια λευκαντικά στο σπίτι, με υλικό στο σπίτι. Πρέπει να συντηρείται και η λεύκανση, δεν είναι φόρου ζωής. Άρα λοιπόν γίνεται και διαδικασία στο σπίτι, κύριε Χατζάκη, ή όχι πάντα? Όχι πάντα, ανάλογα με τον τύπο των δοντιών και με τον τύπο της λεύκανσης που επιδιώκουμε. Εντάξει. Πάντα, το ξαναλέω, πρέπει να γίνεται κάτω από την επίβλεψη και τις συμβουλές του γιατρού. Και όχι από μόνοι μας, επειδή το ακούσαμε, επειδή το πήρε η φίλη μας, να πάρουμε κάτι και να το εφαρμόσουμε στα δόντια μας. Δεν είναι επικίνδυνη. Είναι η ερώτηση η οποία συνέχεια μας κάνουν, εφόσον γίνεται από τα χέρια ειδικών, ειδικά οι σύγχρονες λευκάνσεις, τα σύγχρονα υλικά είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Δεν βλάπτουν τα δόντια, ενδεχομένως κάποιοι υπερευαίσθητα άτομα να εμφανίσουν μια οδοντική ευαισθησία και αυτή πρέπει να είναι ελεγχόμενη. Πρέπει να συντηρείται με λευκαντικές οδοντόκρεμες και πρέπει φυσικά να γίνεται μετά τα 18. Έρχονται πολλά μικρά παιδιά, τα οποία για λόγους που έχουν ακούσει ήδη στην τηλεόραση, μας ζητάνε λεύκανση. Θα είμαστε λίγο αυστηροί. Η λεύκανση πρέπει να γίνεται μετά τα 18 μετά τα 18 χρόνια. Είναι μια διαδικασία, είπατε, που μπορεί να γίνεται και στο σπίτι. Υπάρχουν διαφορετικές μέθοδοι? Υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι. Ναι, γιατί ακούγονται πάρα πολλά. Ναι, σας είπα και προηγουμένως, γίνεται με λέιζερ, γίνεται με μασελάκια, γίνεται με ειδικές λάμπες πλάσμα. Αυτό θα το επιλέξει ο θεράπων γιατρός, ανάλογα με τον τύπο των δοντιών, τον οποίο έχει αντιμετωπίσει σε κάθε ασθενή του. Ένα άλλο κέριο ερώτημα είναι πόσο καιρό διαρκεί η λεύκανση? Πόσο χρόνο κρατάει και υπάρχει και πόσο, αν πρέπει να τη συντηρήσουμε μετά? Βεβαίως. Και μετά από πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να τη συντηρήσουμε? Όλα τα πράγματα πρέπει να συντηρηθούν, κυρία Σωτηριάδου. Όλα τα ωραία πράγματα πρέπει να συντηρηθούν. Ισχύει αυτό, ναι. Η λεύκανση σαφώς διαρκεί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, εφόσον ακολουθούμε κάποιους κανόνες. Δεν πρέπει να πίνουμε έντονα χρωματισμένα τρόφιμα, δηλαδή μετά τη λεύκανση αμέσως δεν πρέπει να πίνουμε κόκκινο κρασί. Δεν πρέπει να είμαστε βαρύς καπνιστές. Αυτό θα έλεγα για το τσιγάρο. Ναι, όχι, δεν πρέπει να είμαστε βαρύς καπνιστές. Θα πρέπει γενικά να έχουμε ένα υγιεινό τρόπο διατροφής και πρέπει από καιρούς σε καιρούς να ανανεώνουμε οπωσδήποτε και τη λεύκανσή μας, σύμφωνα με αυτά που θα μας πει ο γιατρός μας. Για να δούμε αυτά τα ωραία χαμόγελα ξανά, τα οποία έχετε φτιάξει. Είναι δικές σας, είναι δικά σας χαμόγελα, έτσι? Αγαπούμε τα δικά μας περιστατικά να δείχνουμε πάντα, γιατί είναι και πιο σωστό. Και από ό,τι βλέπω, κυρία Χατζάκη, αυτά τα χαμόγελα, τα πολύ ωραία, είναι χαμόγελα τα οποία δεν φαίνονται ότι έχουν πάρα πολύ έντονο αυτό το ασβέστινο χρώμα, τα οποία βλέπουμε πως παρουσιάζονται σε πολλά δελτία ειδήσεων, γενικά σε εκπομπές. Η λεύκανση από μόνη της, να διαλύσω αυτή την παρεξήγηση, η λεύκανση από μόνη της δεν είναι δυνατόν να αλλάξει δραματικά το χρώμα των φυσικών δοντιών. Έχει μια περιορισμένη δυνατότητα ανάλογα με τη λευκαντική ικανότητα που έχει το κάθε δόντι. Αυτό, σας καλά κάνετε και το λέτε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι ακριβώς. Να το ρωτήσω και εγώ. Έχουμε κάποια όρια στο πόσο θα λευκάνουμε τα δόντια. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε και να μην ζητούμε παράλογα πράγματα μέσα από τη λεύκανση. Κάποια δόντια λευκάνουν πολύ περισσότερο, ίσως όπως αυτά που βλέπετε στη φωτογραφία, τα πολύ σκούρα δόντια.
Κάποια όμως είναι ήδη αρκετά λευκά και δεν μπορούν να λευκαθούν πολύ περισσότερο. Και σαφώς διατηρούν τα φυσικά δόντια τη διαφάνειά τους. Δεν μπορούν να έχουν αδιαφάνεια. Δηλαδή αυτό που λέμε λαϊκά, αυτό το ασβεστομένο αποτέλεσμα δεν μπορεί να υπάρξει ποτέ με τη λεύκανση. Είναι μια μέθοδος επί των φυσικών δοντιών. Δεν γίνεται κάποια μορφή επικάλυψης. Λοιπόν, νομίζω πως για τη λεύκανση ολοκληρώσαμε. Να προχωρήσουμε λίγο σε άλλα θέματα, τα οποία πραγματικά πιστεύω πως ενδιαφέρουν και τον κόσμο. Έχω κάνει εγώ μια πολύ ωραία λεύκανση. Στα ήδη υπάρχοντα δόντια μου. Έχω πολύ ωραίο χαμόγελο λευκό, έτσι, αυτό που θέλω τέλος πάντων, ανάλογα και με το χρώμα του προσώπου μου κτλ. Από εκεί πέρα όμως, κύριε Χατζάκη, βλέπω ότι κάποιοι έχουν και άλλα προβλήματα σε σχέση με τα δόντια τους. Δηλαδή δεν τους αρέσει το σχήμα των δοντιών τους, ή έχουν, ξέρω εγώ, κακότεχνα σφραγίσματα, ή έχουν κάποια μικρά δόντια ή κενά ανάμεσα στα δόντια τους. Πάρα πολλά άτομα έχουν κενά στα δόντια τους. Μπορούμε όλα αυτά να τα βελτιώσουμε και να κάνουμε κάτι καλύτερο έτσι για την. Οι μικρά δόντια πολλές φορές. Βεβαίως. Μπορούμε να κάνουμε αρκετά πράγματα μετά τη λεύκανση. Αν υπάρχουν κενά, αν υπάρχουν σφραγίσματα τα οποία δεν μας αρέσουν, ειδικά σε μπροστά δόντια. Αν θέλουμε να αλλάξουμε. Σπασμένα δόντια καμιά φορά. Το και αυτό σχήμα, είναι ένα θέμα. Το χρώμα, το μέγεθος των δοντιών μας. Υπάρχουν ειδικές όψεις ρητίνης που λέγονται bonding στη διεθνή. Στη διεθνή οδοντιατρική, οι οποίες σκοπό έχουν να φτιάξουν ακριβώς το σχήμα των δοντιών, να μας δώσουν το επιθυμητό σχήμα που θέλουμε με αυτή την ειδική επικάλυψη ρητίνης ή κάποιου άλλου υλικού που προσομοιάζει σε ρητίνη, και ανάλογα με την δεξιότητα του οδοντιάτρου, γιατί είναι μια μορφή λιπογλυπτικής, να μας δημιουργήσει ένα πάρα πολύ ωραίο αισθητικό αποτέλεσμα, πάντα σεβόμενοι όλους τους κανόνες της υγιεινής, ως προς την άκρη, την απόλυξη της ρητίνης στα ούλα για να μην έχουμε προβλήματα, ως προς τη σύγκληση, δηλαδή τον τρόπο που κλείνουμε. Τι εννοώ με αυτό? Δεν μπορούμε να κάνουμε παράλογα μακριά δόντια επειδή κάποιος μας το ζήτησε. Πρέπει να ακολουθήσουμε τους κανόνες. Ή πολύ μεγάλα ίσως, έτσι. Τους κανόνες της σωστής συγκλησιακής δομής του στόματος. Και είπατε για κάτι που ήταν πάρα πολύ ωραίο προηγουμένως. Τι, για πέστε μου. Πρέπει να ακολουθήσουμε τους κανόνες του προσώπου. Δηλαδή, σε ένα νεαρό άτομο, το οποίο έχει ανοιχτή επιδερμίδα, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε πιο λευκά δόντια. Σε μια κυρία όμως, κύριο μεγαλύτερης ηλικίας, με σκούρη επιδερμίδα, δεν πρέπει να τον γελιοποιήσουμε, πρέπει να τον βοηθήσουμε. Και γερασμένο ίσως στο πρόσωπο, με τις ρητίδες του και με όλα αυτά, τα οποία είναι αποτέλεσμα της ηλικίας. Δεν είναι αξεσουάρ, είναι υγεία. Και οι αισθητικοί κανόνες πρέπει πάντα να ακολουθούν το πρόσωπό μας. Συμφωνώ και να είναι συμβατά. Για να είναι καλόγουστα και ωραία. Έτσι, συμφωνούμε απόλυτα. Αυτή είναι η φυσική εικόνα, νομίζω ότι είναι και η πιο όμορφη. Ακριβώς. Δεν φοράμε το χαμόγελό μας. Το χαμόγελο είναι μέρος του προσώπου μας, είναι η υγεία μας. Κυρία Χατζάκη, έχω πάρα πολλά να σας ρωτήσω, γιατί είναι αυτοί οι νέοι όροι και νέα θέματα για τον κόσμο. Άρα λοιπόν πάμε στο τι είναι bonding. Ακριβώς, σας είπα. Είναι ένας άλλος όρος που ακούγεται. Είναι οι όψεις ρητίνης. Και να δούμε και εικόνες για τον bonding. Είναι μια συντηρητική μέθοδος της οδοντιατρικής, όπου δεν τροχίζουμε τα φυσικά δόντια ή τουλάχιστον τραχίζουμε πάρα πολύ λίγο. Αυτό είναι το καινούργιο τώρα. Λίγο, ώστε να αποκαταστήσουμε το σχήμα, όπως είδατε εδώ απέναντι, πολύ ωραία που κλείσαμε κενά, σχήμα, χρώμα και μέγεθος δοντιών. Βλέπετε και την απόλυξη τα ούλα, πόσο συμβατή είναι με τα ούλα. Τα ούλα δεν είναι καθόλου ρεθισμένα. Στην κάτω γνάφα έχει λεύκανση. Εδώ αποκαταστήσαμε πάλι το σχήμα των δοντιών. Και βέβαια το τελείωμα και το γυάλισμα της πορσελάνης είναι ανάλογο με αυτό ενός φυσικού δοντιού. Πάντα ό,τι αισθητική μέθοδο και αν κάνουμε, αυτή πρέπει να προσομοιάζει με το φυσικό δόντι. Εδώ ήταν και ένας συνδυασμός με ορθοδοντική. Αυτό θα σας ρωτούσα ακριβώς τώρα, κύριε Χατζάκη. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Οι ειδικότητες της οδοντιατρικής συνεργάζονται μεταξύ τους. Ο ορθοδοντικός μας βοήθησε στο να κατεβούν αυτοί οι κοινόδοντες και μετά κάναμε εμείς το τελικό αισθητικό αποτέλεσμα. Είπαμε ξανά τι υλικό χρησιμοποιούμε, όψεις ρητινής. Χρησιμοποιούμε όψεις ρητίνης όταν δεν θέλουμε να τροχίσουμε τα δόντια και υπάρχει βέβαια αυτή η δυνατότητα στο στόμα. Όταν θέλουμε κάτι πιο καλό, που τολμώ να πω ότι είναι η κορονίδα της αισθητικής οδοντιατρικής, πιο σωστό σαν υλικό, που δεν χρωματίζεται, γιατί βεβαίως τα σύγχρονα υλικά είναι εξαιρετικά, αλλά κάποιες φορές οι όψεις ρητίνης χρωματίζονται, ειδικά σε βαρύς καπνιστές, σπάνουν μικρά κομματάκια σε βρουξιστές, δηλαδή σε αυτούς τους ανθρώπους που το βράδυ τρίζουν τα δόντια τους. Μια πιο εξελιγμένη μέθοδος,
και πιο σωστή, αλλά βεβαίως και πολύ πιο ακριβή, όπου εκεί γίνεται ένας μικρός εκτροχισμός των δοντιών, είναι οι όψεις πορσελάνης, οι οποίες στις μέρες μας είναι πολύ λεπτές. Υπήρχε παλιά μια εταιρεία η οποία έβγαζε ένα συγκεκριμένο τύπο όψεων πορσελάνης, που βέβαια δεν μπορούμε να τις βάλουμε παντού, οι οποία είχαν το πάχος φακών επαφής. Ήταν τόσο λεπτές. Θέλω να πω ότι τα σύγχρονα υλικά μπορεί να είναι πολύ λεπτά, ώστε να μην καταστρέψουμε μέρος της οδοντικής ουσίας, γιατί έχουν επεξεργαστεί με τέτοιο τρόπο από τις εταιρείες που μας δίνουν μια εξαιρετική σκληρότητα. Δεν χρειάζεται το υλικό να είναι παχύ, προκειμένου να είναι σταθερό και ανθεκτικό. Έχουν επέμβει οι εταιρείες πολύ στη δομή των υλικών. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι ζούμε στο χρυσό αιώνα της οδοντιατρικής. Έτσι, χρυσός αιώνας οδοντιατρικής, όπως λέγουμε χρυσός αιώνας του Περικλή, έτσι, για την αρχαιότητα και τις τέχνες. Λοιπόν, βλέπω ότι γίνονται πάρα πολύ μεγάλη πρόοδος και τεχνολογικά και αισθητικά στο χώρο. Όχι μόνο της ιατρικής, αλλά και της οδοντιατρικής. Και πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα για να ενημερώσουμε για τα καινούργια δεδομένα. Γιατί πολλά στοιχεία για θέματα οδοντιατρικής και χαμόγελου και όλα αυτά είχαμε καιρό να δώσουμε έτσι, ενημέρωση για πολλά στοιχεία στους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, θέλουμε να πούμε κάτι άλλο για το bonding. Άρα, λοιπόν, το bonding υπάρχουν δύο μέθοδοι, ρητίνη και πορσελάνη, που υπάρχουν φυσικά και τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της κάθε μεθόδου. Πάντα έχει κάθε μέθοδος. Και τα αρνητικά. Ναι. Τα θετικά των όψεων πορσελάνης είναι ότι είναι ένα άριστο υλικό, πάρα πολύ καλά γυαλισμένο, το οποίο πραγματικά μας αλλάζει τη δομή του χαμόγελου, έχει πολύ καλύτερη απόλυξη στα ούλα. Τα αρνητικά είναι ότι τροχίζουμε τα δόντια και είναι ακριβά. Αυτό το φοβάται ο κόσμος. Το φοβάται ο κόσμος. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Κάποιοι το φοβούνται. Αν θέλουν να κάνουν πιο σωστό. Αν γίνει σωστός εκτροχισμός, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Τα θετικά του bonding είναι ότι ναι, συνήθως δεν τροχίζουμε τα δόντια, αλλά είναι ένα υλικό το οποίο δεν είναι ψημένο σε ένα φούρνο, αλλά γίνεται στο ιατρείο. Επιτόπου δηλαδή γίνεται το bonding. Σε πολύ λίγο διάστημα, σε 1 με 2 ώρες έχουμε τελειώσει τα δόντια. Αλήθεια, βεβαίως. Τόσο γρήγορα. Αλλά χρωματίζεται πιο εύκολα, σπάει πιο εύκολα, θέλει συντήρηση κάθε εξάμηνο με την έννοια. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Ναι, πόσο κρατάει κρατάει bonding. Με την έννοια ότι το ανανεώνουμε, συνήθως βλέπουμε, αλλά στην οκταετία συνήθως ανανεώνεται. Εντάξει, κρατάει και αυτό. Ωστόσο, κάθε εξάμηνο θα πρέπει να το συντηρούμε, να το γυαλίζουμε και γενικά να το ελέγχουμε όταν κάνουμε τον καθαρισμό. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει. Πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα, μετά από το bonding, τι άλλο έχουμε να πούμε. Είπαμε και λοιπόν για τις μεθόδους, της ρητίνης, πορσελάνης, bonding κτλ. Τώρα, θα μπορούμε να βελτιώσουμε την εμφάνιση των δοντιών μας και με άλλους τρόπους. Τι άλλο έχουμε να πούμε για το χαμόγελό μας. Θα μπορούσαμε σαφώς να κάνουμε και άλλα πράγματα για να βελτιώσουμε το χαμόγελό μας. Έχετε δει πολλές φορές άτομα τα οποία χαμογελούν και φαίνονται τα ούλα μας, τα ούλα τους. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να κάνουμε μια γραμμή ανύψωσης των ούλων, ένα gum line. Υπάρχουν ειδικά λέιζερ πια και όχι νηστέρι, με τα οποία μπορούμε να βελτιώσουμε πρώτα τη γραμμή των ούλων, να μεγαλώσουμε δηλαδή, εφόσον μας επιτρέπει, το μήκος των δοντιών και μετά να εφαρμόσουμε την επικάλυψη, είτε αυτή λέγεται, την αλλαγή δηλαδή, είτε αυτή λέγεται όψη ρητίνης ή όψη πορσελάνης. Ώστε χαμογελώντας, να έχουμε τέλεια δόντια και να μην έχουμε στραβά ούλα. Ναι, και αυτό πολύ σημαντικό είναι. Αυτό δεν το γνωρίζαμε. Ναι, πρώτη φορά το ακούω. Όχι, είναι κάτι που νομίζω κάθε δοντίατρος ο οποίος ασχολείται να βελτιώσει την εικόνα της εμφάνισης των δοντιών, εφόσον είναι απαραίτητο, το εφαρμόζει στον ασθενή του. Άρα λοιπόν, κυρία Χατζάκη, από ό,τι καταλαβαίνω, ότι όσοι άτομα έχουν πρόβλημα με το χρόνο τους και γενικά εργάζονται πάρα πολλές ώρες, δεν έχουν χρόνο να αφιερώσουν για τα καλύτερα αποτελέσματα, όπως λέτε εσείς, τα άριστα αποτελέσματα αισθητικής στο ιατρείο σας, τι πρέπει να κάνουν, τι πρέπει να προτιμούν από όλα αυτά τα οποία έχουμε πει μέχρι τώρα. Έχουμε τη δυνατότητα πια, μέσα σε 1 ή 2 ραντεβού, να κάνουμε όλες σχεδόν τις μεθόδους της αισθητικής οδοντιατρικής. Όπως σας είπα, οι όψεις ρητίνης γίνονται συνήθως σε ένα μόνο ραντεβού, κάποιων ωρών, όπου εξαρτάται από το, συγγνώμη που σας διακόπτω, από το πόσα δόντια έχουμε να κάνουμε. Βεβαίως, ανάλογα με τον αριθμό των δοντιών, είναι και αντίστοιχη διάρκεια. Όπου συνήθως πριν έχουμε προειδοποιήσει, έχουμε δείξει στον ασθενή μας πώς θα είναι η τελική μορφή των δοντιών του. Θα σας πω.
Θα πούμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Θα πούμε γενικά γιατί πώς δράει η ρομποτική εδώ πέρα στην οδοντιατρική. Θα μιλήσουμε λοιπόν για ρομποτική οδοντιατρική και πώς φτιάχνουμε ένα χαμόγελο μέσω αυτή τη μεθόδου. Πόσο εξελιγμένα είναι όλα αυτά. Ναι. Και τι άλλο είπατε θα πούμε. Και επίσης, πώς γίνεται τις όψεις πορσελάνης, που παλαιότερα τις κάναμε στο εργαστήριο και ήθελε τουλάχιστον μια εβδομάδα. Ναι, γιατί είναι ένα κεραμικό υλικό που θέλει το χρόνο του να ψηθεί. Πώς με την καινούργια μέθοδο της σάρωσης ψηφιακά, που λέγεται ρομποτική οδοντιατρική, μπορούμε να το κάνουμε σε ένα μόνο ραντεβού κι αυτό. Αυτά είναι πολύ ενδιαφέροντα. Δεν τα έχουμε ξανακούσει. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγο και πάλι μαζί για να μιλήσουμε λοιπόν για ρομποτική οδοντιατρική, πώς μπορούμε να φτιάξουμε το τέλειο χαμόγελο μέσω της ρομποτικής οδοντιατρικής. Καλά το ακούσατε. Σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.